Γιατί με παίρνεις βίντεο? Γιατί, δεν ξέρω. Για να θυμάσαι την τελευταία μέρα που μένουμε μαζί. Ναι, καλά, λες και τα τελευταία μέρα. Κοίτα, γράφει το κάπνισμα σκοτώνει. Δεν το βλέπει όμως. Να, το γράφει. Εντάξει, να κάνω. Βγάλει τη χέρουκλα σου. Το κάπνισμα μπορεί να σκοτώσει. Πώς έπει κάτι σου. Δεν κάνει zoom. Δεν κάνω zoom. Ναι, καλά. Να το. Για να δω. Ορίστε, βλέπεις, κάνω zoom, δεν κάνω zoom. Μην κάνει zoom, θα σε γαμίσω. Μα δεν κάνω zoom. Όχι, μα δεν κάνω zoom, δεν βλέπω το χέρι. Δεν κάνει zoom. Σοβαρά σου μιλάω, δεν έχω κάνει Όχι, zoom. βέβαια, δεν κάνω zoom, δεν κάνω zoom τώρα αυτή τη στιγμή. Όχι, εντάξει, δεν κάνω zoom. Όχι, δεν κάνω zoom, βέβαια. Ναι. Μ' άρεσε αυτό το τραγούδι. Όχι delete video clip. Α, ναι, yes, delete video clip.